εκλογές ψηφίζουμε το κίνημα Ελλάδα. Έλατε όλοι οι Έλληνες στο κίνημα Ελλάδα. Ελληνική, λαϊκή, δημοκρατική απελευθέρωση. Έμβλημα μας είναι ο Σωκράτης με τα εξής διδάγματα του. Πρώτον, η αρετή είναι γνώση. Δεύτερον, κανένας δεν θέλει να είναι κακός. Τρίτον, να μην αδικούμε ακόμη κι όταν αδικούμεθα. Ελάτε όλοι οι Έλληνες στο κίνημα Ελλάδα. Το σύνθημα μας είναι να αλλάξουμε τον κόσμο, αλλάζοντας τον εαυτό μας με βασικές αρχές, τη δημοκρατία, την ανιδιοτέλεια και την οικολογία. Ελάτε όλοι οι Έλληνες στο κίνημα Ελλάδα. Πολιτική καθαρσή, διάσωση, απελευθέρωση Ελλάδας. Γεια σας αναζητητές της υγείας, της οικολογίας και της ελευθερίας. Ελληνίδες και Έλληνες, πάντα υγεία, πάντα χαρά, ζώντας οικολογικά. Με το τραγούδι που ακούσαμε προηγουμένως νομίζω τα είπαμε όλα. Αλλά επειδή έχουμε κι άλλα να πούμε, έχουμε μαζί μας την αγαπημένη μας συναγωνίστρια και δημοσιογράφος και μουσικός. Χαίρομαι πολύ. Σε ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας και μας βοηθάς. Από ό,τι μαθαίνω γίνεται στα μέσα ενημέρωσης με το καινούργιο τραγούδι που φτιάξαμε. Γίνεται το σώσε που λέμε. Έτσι σε ευχαριστούμε που μας δίνεις αυτή τη δυνατότητα να επικοινωνήσει ο κόσμος μαζί μας, γιατί αυτή η επικοινωνία μπορεί να γίνει ένα λαχείο να μάθει ο κόσμος την αλήθεια και η αλήθεια ελευθερώνει. Το έμβλημά μας είναι ο Σωκράτης, έτσι. Πολύ σωστά. Με τα εξής διδάγματά του. Είναι αυτά τα διδάγματα πραγματικά είναι σωτήρια. Μπορεί να αλλάξουν τον κόσμο, αλλά δυστυχώς δεν έχουμε παιδεία. Το πρώτο δίδαγμα, η αρετή είναι γνώση. Πράγματι, άμα γνωρίζεις δεν κάνεις λάθη, δεν αδικείς άμα γνωρίζεις. Κανένας άνθρωπος δεν θέλει να είναι κακός, γιατί ο κακός βλάπτει και τον εαυτό του. Επομένως, κανένας δεν θέλει το κακό του εαυτού του. Να μην αδικούμε ακόμη και όταν αδικούμε. Θα μεγάλη αλήθεια, γιατί όλος ο κόσμος είναι όλο εκδίκηση. Μίσος, τέρμα. Να μην αδικούμε ακόμη και όταν αδικούμε και ποτέ δεν θα χάσουμε. Τέταρτον είναι αυτό. Όταν μπορούμε να σώσουμε και δεν σώζουμε, σκοτώνουμε. Και δεν ευθυνόμεθα μόνο για ό,τι πράττουμε, αλλά για ό,τι δεν πράττουμε. Οι στόχοι είναι απλοί, ξεκάθαροι και σωτήριοι οι στόχοι. Είναι πρώτον, δημοκρατία στην πράξη. Δεύτερον, πολιτική ανιδιοτέλεια. Και τρίτον, οικολογική ζωή. Και θα πούμε δύο λέξεις για το καθένα. Δημοκρατία στην πράξη σημαίνει απλή αναλογική. Ανάλογα με τους ψήφους που παίρνει ένα κόμμα είναι και οι βουλευτές του. Αυτό που ίσχυε στο παλιό που λέει ο κύριος Τσίπρας, να διώξουμε το παλιό, να έρθει το καινούριο. Το παλιό ποιο ήταν της Νέας Δημοκρατίας? Να δωρίζει 50 βουλευτές στο πρώτο κόμμα. Αν έχει σχέση αυτή το εκλογικό μαγείρεμα με τη δημοκρατία. Το κράτησε ο κύριος Τσίπρας, αυτό το κράτησε, δεν το άλλαξε γιατί έχει ιδιοτέλεια. Επίσης είναι η διάκριση των εξουσιών. Να μην μπορεί κάτω από το Τσίπρα να μην είναι η νομοθετική, η εκτελεστική και η δικαστική εξουσία. Και οι τρεις εξουσίες σήμερα τις διορίζει ο Πρωθυπουργός. Και έτσι επικρατούν το ρουσφέτη, τα μνημόνια, η δυστυχία. Μάλιστα. Πάμε τώρα στην πολιτική ανιδιοτέλεια. Θα πρέπει λοιπόν οι βουλευτές, δεν είναι ληστρικό επάγγελμα, να χρεώνουν 30.000 το μήνα. Πρέπει να παίρνουν ένα βασικό υπαλληλικό μισθό, να ξέρουν και τι εστί ακρίβεια και τι εστί ζωή. Βασικός υπαλληλικός μισθός, όχι κομματικές χρηματοδοτήσεις, τα κόμματα. Μας είπε το αίμα. Έχουν πάρει εκατομμύρια παραπάνω Νέα Δημοκρατία και ο Πασόκ με τους ψήφους του 2009, πήραν κρατικές χρηματοδοτήσεις από τη Μέρκελ μέχρι το 2020. Ντροπής. Αυτά τα δύο λοιπόν αποδεικνύουν ότι δεν κυβερνιόμαστε από Έλληνες αλλά από μισθοφόρους. Δεν τους θέλουμε τους μισθοφόρους, θα κυβερνήσουν οι Έλληνες. Και η οικολογία που είναι το πιο σημαντικό. Η οικολογική ζωή, αν δεν αλλάξει ο εγκληματικός καταναλωτικός τρόπος ζωής που ζούμε σήμερα, δεν αλλάζει τίποτα. Γιατί όλα μας τα λεφτά μας θα τρώνε τα περιτοβαρά
που εισάγουμε από όλη την Ευρώπη για να κερδίσουν μερικές βιομηχανίες και τα υπόλοιπα γιατροί και τα νοσοκομεία. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Και το μόνο κόμμα που θεωρούμε ύψιστο πολιτικό θέμα τον τρόπο ζωής είμαστε εμείς. Τα άλλα κόμματα αγνοούν και αδιαφορούν τελείως. Και γι' αυτό να βαγίσαν και προσωπικά και κοινωνικά και εθνικά θα μπορέσουμε να επιβιώσουμε αν ακολουθήσουμε ένα λιτό, οικολογικό, σωτήριο τρόπο ζωής. Αυτοί είναι οι τρεις βασικοί στόχοι. Τώρα να πούμε τις αλήθειες γιατί ο χρόνος τρέχει. Λοιπόν, πού να ξεκινήσουμε, ήδη σας ρώτησα ποιες είναι αυτές οι αλήθειες που αναφέρετε. Λοιπόν, πρώτη αλήθεια πρέπει να μάθει ο κόσμος την αλήθεια για τη Νέα Δημοκρατία και τον Πασόκ. Λοιπόν, η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ σας πληροφορούμε ότι έχει καταδικαστεί αμετάκλητα από γερμανικό δικαστήριο για δωροδοκία σε βάρος του ελληνικού δημοσίου. Το ξέρετε, πάτε και τους ψηφίζετε, αξίζει να τους ψηφίζετε. Και αυτά τα κόμματα, αν είχαμε δημοκρατία και δεν είχαμε δημοκρατία της αρπαγής, θα έπρεπε να είχαν διαλυθεί και οι υπεύθυνοι να είχαν πάει φυλακή. Και όμως αυτοί έχουν το θράσος να ζητούν εκ νέου την ψήφο μας. Τους ψεύτες και τους κλέφτες. Να μην τους ξαναψηφίζουμε. Να ψηφίσουμε το κίνημα Ελλάδα, απελευθέρωση, νέα ζωή. Ποια είναι η δική σας θέση, εντός ή εκτός Ευρώπης? Λέμε να μείνουμε στην Ευρώπη με δικό μας νόμισμα, με δική μας πολιτική, ανεξάρτητη πολιτική και όπως είναι η Αγγλία. Και να μην φοβίζει το λαό που τα διώξαμε την Ευρώπη, γιατί δεν μπορούν να μας διώξουν. Μόνοι μας μπορούμε να φύγουμε αν θέλουμε. Επομένως, εντός Ευρώπης με δικό μας νόμισμα και δική μας πολιτική. Μάλιστα. Η αιτία και η λύση του μεταναστευτικού προβλήματος είναι να φύγει από την παγκόσμια πολιτική σκηνή νέα τάξη πραγμάτων. Τι κάνει η νέα τάξη πραγμάτων? Δημιουργεί εμφυλίους πολέμους και ο κόσμος ρίχνει βόμβες στα σπίτια των λαών και προκειμένου να υποτάξει ηγέτες και λαούς ανυπάκουους και αναγκάζει τον κόσμο να φύγει. Λοιπόν, εμείς οι λαοί της Ελλάδας, και είναι ένα καλό παράδειγμα για όλο τον κόσμο αν σηκώσουμε το κεφάλι ψηλά, να πούμε όχι. Να αφήσουμε τον κόσμο στις αιστείες τους, όπως φύγαμε εμείς από τη Μικρά Ασία, από τη Σμένη, έτσι φεύγει και ο κόσμος από εκεί τώρα. Και εδώ πλανήτης Γη, εδώ πατρίδα, να ευημερήσει όλος ο κόσμος. Η μάνα Γη μας προσφέρει αγαθά να ζήσουμε όλοι πάμπλουτοι. Επομένως, είναι τεχνητό κατασκεύασμα η προσφυγιά και η μετανάστευση και μπορεί να καταρριφθεί αν ο λαός σηκώσει κεφάλι. Γιατί να ψηφίσουμε το κίνημα Ελλάδα? Γιατί το κίνημα Ελλάδα προσφέρει έναν άλλο τρόπο ζωής, ο οποίος μπορεί να ελευθερώσει την Ελλάδα, την ανθρωπότητα. Ποιος είναι αυτός ο τρόπος? Ο οικολογικός τρόπος ζωής, ο οποίος ζούμε πλούσια με λίγα λεφτά. Τώρα το 90% των χρημάτων μας τα διαθέτουμε για περιτροπαβερές ανάγκες του γιατρού, σταθρών και νοσοκομείου. Όπως το ξανά αυτό, το ξαναλέω τώρα που με ρώτησες. Επομένως θα πρέπει να ψηφίσουμε κίνημα Ελλάδα, γιατί κανένα άλλο κίνημα δεν αναγάγει τον τρόπο διατροφής και διαβίωσης σαν ύψιστο πολιτικό θέμα. Και γι' αυτό έχουμε να βαγίσει. Τώρα αν θέλουμε να ζήσουμε ανθρώπινα, πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο διατροφής και διαβίωσης. Και το μόνο κίνημα που αγωνίζεται εδώ και 40 χρόνια που αγωνίζουμε εδώ, να μάθω τον κόσμο να ζει, να έχει υγεία, την οποία την έχουμε πάντα δίπλα μας, να έχει υγεία, να έχει χαρά, να έχει ευημερία. Αυτά πρέπει να ακολουθήσουμε και όλα αυτά μπορεί να τα μάθει ο κόσμος μέσα από την κρυμμένη γνώση που μας την κρύβουν και δυστυχούμε. Θα τη βρουν την κρυμμένη γνώση στο κίνημα Ελλάδα, δωρεάν, δεν πληρώνεται τίποτα. Γιατί θεωρείτε αναγκαίο να ψηφίσουν όλοι οι Έλληνες αυτή τη φορά και να μην υπάρξει αποχή? Γιατί από την ψήφο μας εξαρτάται η ζωή μας. Ή ψηφίζουμε ή απέχουμε και είμαστε άξιοι της τύχης μας με την αποχή. Μια στιγμή έχουμε λαϊκή κυριαρχία, την ώρα της ψήφου μας. Αν την αρνηθούμε και αυτό σημαίνει να πουληθούμε δούλοι στα σκλαβοπάζαρα της Δύσης. Και δεν πρέπει να δεχτούμε. Από τις εκλογές εξαρτάται η ζωή μας. Και παρακαλώ, επειδή τελειώνει ο χρόνος, παρακαλώ τον κόσμο που μας ακούει να επικοινωνήσει επειγόντως μαζί μας για να αγωνιστούμε μαζί. Η σωτηρία βρίσκεται μέσα μας. Η αιτία και η λύση όλων των προβλημάτων βρίσκεται μέσα μας. Αλλά πρέπει να δράσουμε. Ξυπνήστε Έλληνες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Γεια χαρά.